Λοιπόν, συνεχίζουμε εδώ με τα νέα του διαδικτύου, τον αγαπημένο συνεργάτη Τρίφωνα Τιπούρτη. Μου λείψε αυτή την εβδομάδα. Καλώς ήρθες, Τρίφωνα. Καλησπέρα. Βάλαμε και την πρώτη απουσία. Ήταν η έκτακτη πολιτική επικαιρότητα. Έχουμε γεμίσει αφίξεις. Ήταν ο Μπέζας, σήμερα έχουμε και Κέρογλου. Μυρίζει εκλογές και έρχονται όλοι ξαφνικά στην περιοχή. Τι γίνεται? Φυσικά και μυρίζει εκλογές. Μυρίζουν εκλογές, έτσι εξηγείται. Λέω κι εγώ. Τόσες αφίξεις επί αφίξεων τον τελευταίο καιρό στην περιοχή και πάει λέγοντας. Και όσο πλησιάζουμε, θα έχουμε κι άλλα. Θα έχουμε κι άλλα. Μάλιστα. Το θέμα είναι ό,τι γίνει να γίνει για να πάει η Ελλάδα ένα βήμα πιο πέρα και όχι για να πάει ένα βήμα πιο πίσω. Σημασία έχει δηλαδή, αυτό συζητούσα νωρίτερα και με τον στρατηγό εδώ, τον κύριο Βασιλείο του Σανέλ, ό,τι γίνει τουλάχιστον να γίνει για καλό και όχι για το χειρότερο. Εντάξει, αν δεν μαθαίνουμε καθημερινά, είδες πάλι τώρα τι σήμερα πάλι βγήκε το πρωί και για το πόρισμα που έβγαλε η Επιτροπή της Βουλής για το πόθεν έσχες, για τον Γιώργο τον Καρατζαφέρη. Αν δεν βγαίνουν καθημερινά τέτοια πράγματα... Από εκεί και πέρα μπορεί να καταλάβει. Και δεν ξέρω τώρα τι θα γίνει και τι δεν θα γίνει και φυσικά μέχρι να αποδειχθεί οτιδήποτε ο καθένας είναι αθώος, έτσι. Αλλά θεωρώ ότι μόνο και μόνο ως πολιτικός, ως αρχηγός πολιτικού κόμματος έχει τεράστια ευθύνη. Προφανώς έχει τεράστια ευθύνη και αυτό που είπα στην αρχή, Τρίφωνα, είναι ότι τελικώς δεν μπορούμε να λέμε ότι ο τάδε είναι υπεράνω υποψίας. Διότι εγώ θα σου πω την αλήθεια ότι τον Γιώργο Καρατζαφέρη στη συνείδησή μου τον είχα υπεράνω πάσας υποψίας. Θεωρούσα ότι ήταν ένα έντιμο πολιτικό πρόσωπο. Αλλά με 3 offshore και ξέρω εγώ και έχει ο Θεός, τι να σου πω. Κοίταξε, εγώ προσωπικά έχω συνεργαστεί με το κανάλι του Καρατζαφέρη και με ανθρώπους που δουλέψαν εκεί και με τον Κωνσταντάρα και με πολλούς. Και εγώ θεωρούσα και συνεχίζω να θεωρώ ότι είναι άνευ υποψίας, αλλά είναι υπεράνω υποψίας, αλλά βλέπεις τώρα ότι δεν ξέρω τι θα αποδειχθεί και τι όχι και θα δείξει. Βέβαια, θα δείξει συνέχεια και νομίζω ότι οι εξελίξεις θα είναι καταιγιστικές. Λοιπόν, τι νέα μας φέρνεις από το διαδίκτυο, τι σκάλισες πάλι? Έχει τώρα την περασμένη εβδομάδα υπάρχει ένα θέμα που προφανώς έχει άμεση σχέση με αυτά που μάθαμε για τον κύριο Καρατζαφέρη. Την περασμένη εβδομάδα λοιπόν, όπως αναφέρει στην ιστοσελίδα της η Deutsche Welle, η εισαγγελία του Μονάχου πραγματοποίησε έρευνα στα γραφεία της γερμανικής αμυντικής βιομηχανίας Kraus Maffei Wegmann, της εταιρείας δηλαδή που παράγει τα άρματα Leopard. Αφορμή για την έρευνα αυτή ήταν οι υποψίες για την καταβολή προμηθειών σε Έλληνες δημόσιους υπαλλήλους, οι οποίοι την τελευταία δεκαετία γνωμοδότησαν υπέρ της αγοράς τεθωρακισμένων τύπου Leopard 2 συνολικού ύψους 1,7 δισεκατομμυρίων ευρώ. Όπως καταλαβαίνεις, μιλάμε για πολλά λεφτά. Όπως μεταδίδουν οι γερμανικές δημόσιες ραδιοφωνίες NDR και WDR και δημοσιεύει η εφημερίδα Zeitung, η έρευνα της εισαγγελίας του Μονάχου έγινε ύστερα από παράκληση των Αθηναϊκών εισαγγελικών αρχών. Σύμφωνα με τα γερμανικά μέσα ενημέρωσης, στο μικροσκόπιο των εισαγγελικών ελληνικών αρχών βρίσκεται και η αγορά των οβιδοβόλων Panzers 2000 για σχεδόν 190 εκατομμύρια ευρώ. Τόσο στην περίπτωση των Leopard όσο και στην περίπτωση των Panzers, αρμόδιοι για αμυντικές προμήθειες και υπάλληλοι του στρατού στην Ελλάδα ενδέχεται να έλαβαν μίζες από μεσάζοντες. Πάντως μέχρι σήμερα η γερμανική αμυντική βιομηχανία απορρίπτει όλες τις εσβάρος τις κατηγορίες. Η εισαγγελία όμως της Αθήνας απέφθινε κατηγορίες σε βάρος 13 συνεργατών των εταιριών Rheinmetall και Atlas για συνέργεια σε διαφθορά. Η Rheinmetall είχε πουλήσει στην Ελλάδα πριν αρκετά χρόνια μέσω της θυγατρικής της Defense Electronic το αντιαεροπορικό οπλικό σύστημα Asrad για 150 εκατομμύρια ευρώ. Η Atlas ανήκε την εποχή της αγοράς στη Βρετανική αμυντική βιομηχανία BAE. Όπως επισημαίνει τώρα σε προχθεσινό της φύλλο η εφημερίδα του Μονάχου, παλαιότερα ήταν οι γερμανικές εισαγγελικές αρχές εκείνες που πληροφορούσαν τους συναδέλφους τους στην Αθήνα για περιπτώσεις χρηματισμού στην Ελλάδα
και εκείνοι στη συνέχεια ήταν σε θέση να ακολουθήσουν τα ίχνη του χρήματος μέχρι και τους παραλήπτες. Να σας υπενθυμίσω ότι από τον περασμένο Μάιο η εισαγγελία του Μονάχου διεξάγει έρευνα σε βάρος 2 πρώην βουλευτών του Σοσιαλδημοκρατικού Κόμματος, οι οποίοι φέρονται να εισέπραξαν από τη KMU περισσότερα από 5 εκατομμύρια ευρώ για μεσολάβηση στην πώληση αρμάτων τύπου Leopard στην Ελλάδα. Η εισαγγελία θεωρεί δεδομένο ότι ένα μέρος αυτών των χρημάτων που έλαβαν οι 2 πρώην Γερμανοί βουλευτές διατέθηκε για τη δωροδοκία πολιτικών και κρατικών αξιωματούχων. Εδώ να σας πω ότι ο ένας εκ των 2 Γερμανών βουλευτών ήταν επί χρόνια πρόεδρος της Ελληνογερμανικής Κοινοβουλευτικής Επιτροπής στο Bundestag και διατηρούσε άριστες σχέσεις με αδελφά κόμματα στην Ελλάδα. Ο άλλος ο Γερμανός ήταν αντιπρόεδρος της Επιτροπής Άμυνας του Γερμανικού Κοινοβουλίου. Όπως καταλαβαίνεις και οι 2 κατήχαν θέσεις κλειδιά και έχουν στραφεί από πέρυσι, τους περνάνε ψηλό κόσκινο τι ακριβώς έχει γίνει και τι δεν έχει γίνει. Ναι. Μετά την αποχώρησή τους... του παραδείσου, ακριβώς, θα έλεγε κανείς. Κρατούσαν το καπάκι από το μέλι. Έτσι. Μετά την αποχώρησή τους από την πολιτική, οι 2 βουλευτές συνέστησαν συμβουλευτική εταιρεία η οποία υπέγραψε προσοδοφόρα συμβόλαια συνεργασίας με τις Γκράους Μαφέι Wegman. Στο πλαίσιο αυτό συμφωνήθηκε για τους 2 βουλευτές προμήθεια ύψους 3% σε περίπτωση επιτυχούς προώθησης των εν λόγω οπλικών συστημάτων στην Ελλάδα. Ο γερμανικός τύπος είχε ασχοληθεί με το ζήτημα και το Δεκέμβριο του 2013, έπειτα από τις αποκαλύψεις του πρώην αναπληρωτή διευθυντή εξοπλισμών Αντωνίου Κάντα. Σύμφωνα με τη Zeitung, οι αναφορές του Κάντα, οι οποίες διαψεύδονται από τις γερμανικές επιχειρήσεις, ταυτίζονται με τα στοιχεία που έχει στα χέρια της εισαγγελία της Βρέμης, η οποία διεξήγαγε έρευνες σε βάρος των γερμανικών ομίλων Rheinmetall και Atlas. Η εφημερίδα υποστηρίζει επίσης ότι το αδίκημα δεν έχει παραγραφεί, καθώς η συναλλαγή δεν έχει ολοκληρωθεί, με δεδομένο ότι η Ελλάδα χρωστά ακόμα στην αμυντική εταιρεία μερικά εκατομμύρια. Στο ρεπορτάζ χαρακτηρίζεται ιδιαίτερα ότι ο τομέας των εξοπλισμών είναι ιδιαίτερα επιρρεπής στη διαφθορά, αλλά αυτό δεν φαίνεται να ενδιαφέρει τις πολιτικές ηγεσίες των χωρών που εξάγουν οπλικά συστήματα. Έτσι, εκπρόσωποι γερμανικών κυβερνήσεων έχουν επανειλημμένα ασκήσει πιέσεις στην Αθήνα προκειμένου αυτή να αγοράσει οπλικά συστήματα από τη Γερμανία. Και αυτό μολονότι η Ελλάδα είναι εδώ και καιρό υπερχρεωμένη αλλά και καλά εξοπλισμένη, ενώ δεν είναι σε θέση να αγοράσει περισσότερα υποβρύχια, αεροσκάφη και άρματα μάχης. Όπως καταλαβαίνεις, ο χορός της διαφθοράς κρατεί καλά. Και θα έλεγε κανείς ότι τώρα κάνει και περισσότερο θόρυβο. Ακριβώς. Δεδομένων των καταστάσεων, Τρίφωνα. Και θεωρώ ότι ο μόνος τρόπος για να διελευκανθεί η υπόθεση αυτή με τις μίζες ανάμεσα σε Γερμανούς και σε Έλληνες είναι και εδώ στην Ελλάδα αλλά και στη Γερμανία η δικαιοσύνη να κάνει το έργο της χωρίς πιέσεις και χωρίς απειλές. Και χωρίς τέτοιου είδους παρεμβάσεις, θα συμφωνήσω απόλυτα. Και φυσικά με την προϋπόθεση ότι σε όλη αυτή την ιστορία δεν είναι αναμειγμένα πολύ υψηλά πολιτικά πρόσωπα, γιατί αν είναι έτσι, προφανώς θα πέσουν κουκουλώματα όπως έχουν γίνει και άλλες φορές. Ό,τι αφορά αυτά. Δεν θα είναι η πρώτη φορά πραγματικά που θα το δούμε αυτό το έργο. Αυτό λοιπόν έχει να κάνει, βλέπεις ότι έχει... Τυχαίο είναι τώρα που τα δημοσίευαν την περασμένη εβδομάδα και τώρα έγιναν αυτά που έγιναν με το Καρατζαφέρη, δεν μπορώ να το ξέρω. Μπορεί να είναι έπειτα από καταγγελίες των εισαγγελικών αρχών της Γερμανίας όπως καταλαβαίνεις. Όπως και να έχει όμως αναμένονται εξελίξεις και μάλιστα σοβαρές. Αυτό λοιπόν ήταν ένα θέμα που είχε άμεση επαφή με την ελληνική επικαιρότητα. Και έχω ξεχωρίσει άλλο ένα θέμα. Θυμάσαι ένα θέμα που είχαμε θίξει σε προηγούμενη εκπομπή για ένα έγγραφο που είχε αποσταλεί σε εκπαιδευτικούς μέσης εκπαίδευσης σε σχολείο των ΗΠΑ, που ζητούσε από τους δασκάλους να μην χρησιμοποιούν φράσεις όπως αγόρια και κορίτσα ή κυρίες και κύριοι. Ναι. Και είχαν πει να χρησιμοποιούν φράσεις όπως μοβ, μπιγκουίνι, σκύλοι και γάτες κτλ. Κάθε μέρα λοιπόν τα πράγματα γίνονται όλο και πιο περίεργα όσο αφορά τα πρότυπα που κάποιοι θέλουν να δώσουν στα παιδιά μας και στη νέα γενιά. Τα ρεπορτάζ έρχονται να συμπληρώσουν το ένα το άλλο
Και όλα τα παραπάνω που είχαμε πει τότε και αναφέρουμε και τώρα είναι επακόλουθα ενεργειών που γίνονται εδώ και αρκετά χρόνια. Μετά από ένα ρεπορτάζ που κάναμε, έχω να σου πω ότι, για παράδειγμα, στη Γαλλία, μόλις πέρυσι δρομολογήθηκε η απαγόρευση της χρήσεως των λέξεων μητέρα και πατέρας σε νομικά και άλλα δημόσια έγγραφα στα πλαίσια της εφαρμογής του σχέδιου νομιμοποίησης των γάμων μεταξύ των ατόμων του ίδιου φύλου. Έχει γίνει σε πάρα πολλές χώρες. Στην Καλιφόρνια εγκρίθηκε νομοθεσία που αντικαθιστά τους όρους άνδρας και γυναίκα με τον όρο δύο πρόσωπα σε όλες τις αναφορές της πολιτείας για το γάμο. Στην Ισπανία, αμέσως μετά την ψήφιση της νομοθεσίας του γάμου ατόμων του ιδίου φύλου, η κυβέρνηση αποφάσισε να αντικαταστήσει τους όρους μητέρα και πατέρας με τους τίτλους πρόγονος Α και πρόγονος Β. Στο Οντάριο επίσης απαγορεύτηκαν οι όροι μητέρα και πατέρας, καθώς και οι όροι γυναίκα, σύζυγος, χήρα, χήρος, από όλα τα καταστατικά. Στη Σκωτία ακόμα χειρότερα. Βάζουν δηλαδή να κάνουμε και καινούριο λεξικό, από ό,τι καταλαβαίνω. Στη Σκωτία ακόμα χειρότερα τα πράγματα. Καινούριο λεξικό, και θα δούμε κι άλλα στο καινούριο λεξικό. Στη Σκωτία ακόμα χειρότερα τα πράγματα. Οι λέξεις αυτές οι δύο λοιπόν, μητέρα και πατέρας, θεωρήθηκαν ομοφοβικές και αντικαταστάθηκαν με τις λέξεις φροντιστές ή φύλακες. Αυτά όλα που σου λέω έχουν ψηφιστεί. Και ερχόμαστε τώρα λοιπόν στη γειτονική μας Ιταλία, που ο Δήμος της Βενετίας και του Μιλάνου θέσπισαν νόμο που απαγορεύει τους όρους αυτούς, μητέρα και πατέρας δηλαδή, σε έντυπα που πρέπει να συμπληρώσουν οι γονείς για να κερδίσουν μία θέση για τα παιδιά τους στους δημόσιους παιδικούς σταθμούς. Οι όροι αυτοί αντικαταστάθηκαν από τους όρους γονέας 1 και γονέας 2. Και έπειτα λοιπόν από όλα αυτά, στο Μιλάνο είχαμε μια πράξη δημόσιας ανυπακοής. Πρόκειται για μια γυναίκα λοιπόν, η οποία όταν της ζητήθηκε να συμπληρώσει ένα έντυπο για το σχολείο των παιδιών, έκανε μια μικρή διόρθωση. Διέγραψε τη λέξη γονέας 1 και την αντικατέστησε με τη λέξη μάμα, μητέρα. Ναι. Η Μπάρμπαρα, έτσι τη λένε τη γυναίκα, είναι μητέρα δίδυμων παιδιών και δημοσίευσε στο Facebook τη φωτογραφία της πράξης της, η οποία και φωτογραφία έκανε το γύρο του διαδικτύου, και δίπλα ακριβώς εκεί που έχει διορθώσει τη λέξη και έχει γράψει μάμα, γράφει «Είμαι η μητέρα και όχι ο γονέας 1, δήμαρχε του Μιλάνου». Μπράβο της. Όπως καταλαβαίνεις, μπράβο της. Αυτή η φωτογραφία βρήκε πάρα πολλούς υποστηρικτές. Συγκέντρωσε χιλιάδες likes μέσα σε πολύ λίγο χρόνο και τη μοιράστηκαν, την έκαναν share δηλαδή άλλοι τόσοι. Εντάξει, θεωρώ πως θα υπάρξουν και άλλες αντιδράσεις και θα έρθουν και εδώ αυτά τα πράγματα, αργά ή γρήγορα. Να υπάρχει και να έχουμε πρόβλημα με αυτά που προσπαθούν να αλλάξουν στο μυαλό των παιδιών μας και με αυτά που θέλουν να καταργήσουν από αυτά που ήδη ξέρουν. Ακριβώς. Και εκεί είναι το πρόβλημα. Δεν τίθεται θέμα ρατσισμού δηλαδή ή ιδιαιτερότητας, απλά τίθεται θέμα νέας γενιάς πλέον και παιδιών. Δηλαδή πραγματικά δεν θα κρίνω καθόλου τέτοιου είδους ιδιαιτερότητες που έχουν να κάνουν με τις επιλογές ανθρώπων ως προς το φύλο. Από την άλλη όμως δεν σημαίνει ότι μπροστά σε αυτό θα πρέπει να αλλάξουμε όλα όσα ξέραμε. Ακριβώς. Νομίζω ότι η λέξη μητέρα είναι η πιο ιερή λέξη και η έννοια. Ανεξάρτητα αν κάποιος είναι υπέρ ή κατά στο γάμο ατόμων του ίδιου φύλου, αυτό δεν έχει να κάνει με τις λέξεις μητέρα και πατέρας, έτσι, και όσο αφορά τα παιδιά. Έτσι είναι. Μάλιστα. Είμαι σίγουρη ότι αυτό θα έχει και συνέχεια. Είναι ένα θέμα το οποίο θα μας απασχολήσει και θα έχει και συνέχεια και θα έρθει και εδώ και θα... Εντάξει, τώρα αν θα υπάρξουν αντιδράσεις ή όχι, να, όπως βλέπεις, αυτή η γυναίκα στην Ιταλία έκανε αυτό που έκανε. Αυτό θεωρείται δημόσια ανυπακοή δηλαδή, και ίσως σε πολλά πράγματα, αν θα γινόταν κάτι τέτοιο, να μην γινόντουσαν αυτά που βλέπουμε μέχρι σήμερα. Βέβαια. Δεν μπορούμε να λέμε σε όλα ναι. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Ακριβώς. Μάλιστα. Τρίφωνα μου,
θέλω να σε ευχαριστήσω πολύ που ήσουν μαζί μας. Να ευχηθώ καλό Σαββατοκύριακο. Το ραντεβού μας τη Δευτέρα. Επιστρέφουμε στους κανονικούς μας ρυθμούς. Έτσι. Κυρίες και κύριοι, να ευχαριστήσω θερμά και όλους εσάς που ήσασταν και σήμερα μαζί μας. Ξαναδίνω ραντεβού μαζί σας απόψε στις 10 ακριβώς στην Πολιτική Κουζίνα, εδώ, στον τηλεοπτικό σταθμό Βήμα.